22 Μαΐου 1916, η Αθήνα παραχωρεί το ρούπελ και την καβάλα στη Βουλγαρία. Καθώς η Ευρώπη βρισκόταν στην περιδίνηση του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, στην Ελλάδα επικρατούσε εθνικός διχασμός, δηλαδή η διαίρεση του πολιτικού κόσμου και της κοινωνίας μεταξύ των φιλοβενιζελικών και των φιλοβασιλικών, με τους μεμπρότους να υποστηρίζουν την εμπλοκή της χώρας στον πόλεμο στο πλευρό της Σαντάντ και τους δε να θέλουν η χώρα να κρατήσει ουδέτερη στάση. Ήδη από τους πρώτους μήνες του πολέμου, οι δύο αντίπαλες συμμαχικές παρατάξεις, η Αντάντ και οι κεντρικές δυνάμεις, είχαν προσεγγίσει τη Βουλγαρία για να την πείσουν να ταχθεί στο πλευρό τους. Η Βουλγαρία, που αρχικά είχε κρατήσει ουδέτερη στάση, ήταν μια ισχυρή περιφερειακή δύναμη και με σπουδαία γεωστρατηγική θέση, αλλά ήταν λαβωμένη μετά την ήττα της στον Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο. Τον Αύγουστο του 1914 η Βουλγαρία συμμάχισε με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, αν και μόλις 3 μήνες νωρίτερα ήταν εχθροί στο πλαίσιο του Πρώτου Βαλκανικού Πολέμου. Τον Φεβρουάριο του 1915, η κυβέρνηση των Αθηνών υπό την πρωθυπουργία του Ελευθερίου Βενιζέλου παραιτήθηκε, λόγω της διαφωνίας του στέματος να αποσταλούν στρατεύματα στη συμμαχική εκστρατεία της Καλύπολης. Ακολούθως, τον Μάρτιο η Ρωσία απέτησε από τους συμμάχους της, δηλαδή τα υπόλοιπα μέλη της Αντάντ, οι ελληνικές δυνάμεις να μην πλησιάσουν στην περιοχή του Βοσπόρου, είτε η Ελλάδα ενταχθεί στη συμμαχία είτε όχι. Έτσι, η Μεγάλη Βρετανία, θέλοντας να ικανοποιήσει τις ρωσικές αξιώσεις, αλλά και να πάρει με το μέρος της στην Ελλάδα, πρότεινε στην ελληνική κυβέρνηση την παραχώρηση της περιοχής του Αηδινίου. Ωστόσο, το ίδιο έτος τα συμμαχικά στρατεύματα που μεταφέρονταν με πλοία προς την Καλύπολη, παραβίασαν την ελληνική ουδετερότητα και ελιμενίστηκαν στη Λίμνο. Σχεδόν ταυτόχρονα, η κυβέρνηση του Δημήτριου Γούναρη συμφώνησε με την υποόρου συμμετοχή της χώρας στην εκστρατεία της Καλύπολης. Η απόφαση του αυτή ήταν αντίθετη με τις απόψεις του βασιλιά Κωνσταντίνου, οπότε επήλθε ρήξη μεταξύ του νέου πρωθυπουργού και του στέματος, οδηγώντας στην προκήρυξη εκλογών για την 31η Μαΐου του 1915. Στις εκλογές αυτές κέρδισε το κόμμα των Φιλελευθέρων του Βενιζέλου. Εν τω μεταξύ, το καλοκαίρι η Αντάντ πρόσφερε στη Βουλγαρία την Ανατολική Θράκη δυτικά της γραμμής Ένου, Μηδίας και αόριστες εγγυήσεις για τα εδάφη στα νοτιοδυτικά της, που αφορούσαν τη λεγόμενη Βουλγαρική Μακεδονία, περισσότερο γνωστή ως Μακεδονία του Πυρή. Το σκεπτικό αυτής της προσφοράς ήταν να μην δημιουργηθεί ένας συνασπισμός που θα ένωνε τη Γερμανία και την Αυστρο-Ουγγαρία με τη Βουλγαρία και την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το αντίτιμο όμως αυτής της επιλογής θα ήταν η έμεση πρόσβαση της Ρωσίας στο Αιγαίο. Ωστόσο, η Ελλάδα και η Σερβία δεν ήταν διατεθειμένες να συμφωνήσουν σε μια τέτοια παραχώρηση, διότι οι ίδιες αγωνίζονταν να κερδίσουν για λογαριασμό τους τα παραπάνω εδάφη. Παρόμοια προσφορά στη Βουλγαρία έκαναν και οι κεντρικές δυνάμεις. Ειδικότερα, αυτές πρόσφεραν την Ανατολική Σερβία και τη λεγόμενη Μακεδονία του Βαρδάρη, δηλαδή τη Νότια Ιουγκοσλαβία που σήμερα εδαφικά ταυτίζεται με το κράτος της Βόρειας Μακεδονίας, υπό την προϋπόθεση η Ελλάδα ή η Ρουμανία να εισέλθουν στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ. Εγχωρίως, αν και ο Βενιζέλος είχε κερδίσει τις εκλογές από την 31η Μαΐου, κυβέρνηση σχημάτισε μόλις στις 10 Αυγούστου, επειδή το στέμα προφασιζόταν κόλλημα του βασιλιά Κωνσταντίνου να ορκίσει τη νέα κυβέρνηση λόγω ασθένειάς του. Τον Σεπτέμβριο η Βουλγαρία υπέγραψε μυστικά συμφωνία με τις κεντρικές δυνάμεις και ο Βενιζέλος ήλθε πάλι σε σύγκρουση με τον Κωνσταντίνο με αφορμή την παροχή στρατιωτικής βοήθειας στους Σέρβους, όπως προβλεπόταν από την Ελληνοσερβική Συνθήκη Ειρήνης, Φιλίας και Αμοιβαίας Συνεργασίας του 1913. Μετά από την άρνηση του Κωνσταντίνου, ο Βενιζέλος παραιτήθηκε για δεύτερη φορά από την Πρωθυπουργία μέσα στο ίδιο έτος, οπότε σχηματίστηκε η Οικουμενική Κυβέρνηση με μέλη πρώην πρωθυπουργούς και ανώτατους στρατιωτικούς υπό την προεδρία του μετριοπαθούς αντιβενιζελικού, Αλέξανδρου Ζαΐμι. 4 ημέρες αργότερα, βουλγαρικά στρατεύματα εισέβαλαν στη Σερβία, δίχως πρώτα η Σόφια να έχει κηρύξει τον πόλεμο στο Βελιγράδι. Έτσι, ο σερβικός στρατός βρέθηκε να πολεμά 3 δυνάμεις ταυτόχρονα, τη Γερμανία, την Αυστρο-Ουγγαρία και τη Βουλγαρία. Ευθύς αμέσως, η κυβέρνηση του Βελιγραδίου ζήτησε τη στρατιωτική βοήθεια της Ελλάδας, αλλά η Αθήνα αρνήθηκε να την παράσχει.
Μόλις λίγα 24 ώρα αργότερα, τα σερβικά στρατεύματα δεν άντεξαν και μαζί με τον άμαχο πληθυσμό άρχισαν να εγκαταλείπουν τη σερβική ενδοχώρα και να αναζητούν διέξοδο προς τα Ιόνια νησιά και τη Θεσσαλονίκη μέσω εχθρικών εδαφών. Αυτή η μεγάλη έξοδος των Σέρβων έμεινε στην ιστορία ως Αλβανικός Γολγοθάς, επειδή οι Σέρβοι αναζήτησαν τη σωτηρία τους διερχόμενοι μέσω της Αλβανίας. Ήταν το τίμημα που πλήρωσαν όλοι οι Σέρβοι για την πολιτική της Μεγάλης Σερβίας που προσπάθησαν να εφαρμόσουν οι εθνικιστές ομόφυλοι τους με αποκορύφωμα τη δολοφονία του διαδόχου του Αυστριακού θρόνου. Τις ίδιες ημέρες, τα ηττημένα γαλλικά στρατεύματα από την εκστρατεία της Καλύπολης άρχισαν να αποβιβάζονται στη Θεσσαλονίκη, παραβιάζοντας για δεύτερη φορά την ελληνική ουδετερότητα. Η ήττα των συμμάχων στην Καλύπολη συνέπεσε χρονικά και με την κορύφωση της γενοκτονίας των Αρμενίων από τους Τούρκους εθνικιστές. Συνάμα, η Μεγάλη Βρετανία δελέασε για μία ακόμα φορά την ελληνική κυβέρνηση, προσφέροντας της στην Κύπρο με αντάλλαγμα την είσοδο της χώρας στον πόλεμο στο πλευρό της Σαντάμ. Όμως, αυτή η προσφορά των Βρετανών ήταν κενό γράμμα, διότι σύμφωνα με τη συμπληρωματική μυστική συμφωνία του Λονδίνου, που είχε υπογραφεί μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας και της Ρωσίας τον Μάρτιο του 1915, το Λονδίνο δεσμευόταν να μην παραχωρήσει τη Μεγαλόνησο στην Ελλάδα. Σχεδόν έναν μήνα μετά από το σχηματισμό της, η κυβέρνηση Ζαΐμι έχασε την κοινοβουλευτική πλειοψηφία με αφορμή την καταψήφιση ενός νομοσχεδίου για την αύξηση του μισθού των στρατιωτικών. Έτσι, ο Κωνσταντίνος διέλυσε τη Βουλή και προκήρυξε εκλογές, ορίζοντας προσωρινή κυβέρνηση υπό την πρωθυπουργία του εξοκοινοβουλευτικού Στέφανου Σκουλούδη. Οι φιλελεύθεροι του Βενιζέλου θεώρησαν παράνομη την προκήρυξη εκλογών και γι' αυτό απήχαν από τη διαδικασία, οπότε πρώτο κόμμα με μεγάλη πλειοψηφία αναδείχτηκε αυτό των εθνικοφρόνων του Γούναρη. Ωστόσο, ο Γούναρης δεν ανέλαβε το σχηματισμό κυβέρνησης, οπότε ο Σκουλούδης παρέμεινε στην πρωθυπουργία. Εν τω μεταξύ, τα γαλλικά στρατεύματα, που είχαν αποβιβαστεί στη Θεσσαλονίκη, προωθήθηκαν στα εδάφη που σήμερα ανήκουν στην επικράτεια του κράτους που προσφάτως απέκτησε την ονομασία Βόρεια Μακεδονία. Εκεί, αυτά ιτήθηκαν από το βουλγαρικό στρατό στη μάχη του Κρύβολακ τον Νοέμβριο του 1915. Ως εκ τούτου, οι Γάλλοι υποχώρησαν και εισήλθαν και πάλι επί της ελληνικής επικράτειας. Κατόπιν τούτων, η Γερμανία απέτησε από τη Βουλγαρία να μην εισβάλλει ο στρατός της στην Ελλάδα, γιατί αυτή η ενέργεια θα εξωθούσε την τελευταία στο πλευρό της Σαντάμ. Τον Δεκέμβριο του 1915, οι δυνάμεις της Σαντάμ παραβίασαν για τρίτη φορά την ελληνική ουδετερότητα, κυριεύοντας την Κέρκυρα, όπου στη συνέχεια το νησί αυτό έγινε το καταφύγιο χιλιάδων Σέρβων προσφύγων και στρατιωτικών. Την άνοιξη του 1916 διαφαινόταν η επικράτηση των κεντρικών δυνάμεων στο βαλκανικό μέτωπο. Η σιδηροδρομική σύνδεση Βερολίνου-Κωνσταντινούπολης για την άμεση μεταφορά στρατευμάτων είχε επιτευχθεί μέσω της ηττημένης Σερβίας και της συμμάχου Βουλγαρίας. Πλέον ο μοναδικός ενδυνάμει κίνδυνος για την επίτευξη αυτής της διασύνδεσης ήταν τα επικίνδυνα φαράγγια του Ρούπελ, από όπου οι δυνάμεις της Σαντάμ θα μπορούσαν να αντεπιτεθούν στα στρατεύματα των κεντρικών δυνάμεων. Έτσι, στις 22 Μαΐου του 1916 ο πρέσβης της Γερμανίας στην Αθήνα ως εκπρόσωπος όλων των κεντρικών δυνάμεων επέδωσε μία ανακοίνωση στον Έλληνα Πρωθυπουργό Σκουλούδη. Στην ανακοίνωση αυτή, αναφερόταν μεταξύ άλλων ότι οι κεντρικές δυνάμεις ήταν εκ των πραγμάτων αναγκασμένες από τις εξελίξεις να εισέλθουν επί ελληνικού εδάφους για να ελέγξουν το στρατηγικής σημασίας Ρούπελ. Σύμφωνα με το Βερολίνο, η επιθετική αυτή ενέργεια θα είχε αμυντικό χαρακτήρα για να περιορίσει τις ενέργειες της Σαντάμ, η οποία μονομερώς 3 φορές είχε παραβιάσει την ελληνική ουδετερότητα στο άμεσο παρελθόν, δίχως ποτέ επισήμως η ελληνική κυβέρνηση να έχει δώσει τη συγκατάθεσή της για κάτι τέτοιο. Σύμφωνα πάντα με την παραπάνω ανακοίνωση, διαβεβαιωνόταν ο σεβασμός στην εδαφική ακεραιότητα της Ελλάδας, στην ελληνική κυριαρχία επί της περιοχής, στην ατομική ελευθερία και τα ιδιοκτησιακά δικαιώματα των κατοίκων της παραπάνω περιοχής, καθώς και το υφιστάμενο εκκλησιαστικό καθεστώς. Λίγες ώρες αργότερα και ο Βούλγαρος πρέσβης στην Αθήνα επέδωσε μία πανομοιότυπη ανακοίνωση στο Σκουλούδη.
Ο Σκουλούδης, θεωρώντας ότι η Ελλάδα είχε επανειλημμένως ταπεινωθεί από τις μονομερείς ενέργειες της Σαντάμ, θεώρησε ότι έπρεπε να εξισορροπήσει την ουδετερότητα της χώρας. Έτσι, 4 ημέρες αργότερα, ο Πρωθυπουργός Σκουλούδης μαζί με τη σύμφωνη γνώμη του Υπουργού Στρατιωτικών Ιωάννη Γιαννακίτσα, του Γενικού Επιτελάρχη Ιωάννη Μεταξά και φυσικά του Βασιλιά Κωνσταντίνου παραχώρησαν το ρούπελ στις κεντρικές δυνάμεις στις 26 Μαΐου του 1916. Όμως, για πρώτη φορά η ελληνική κυβέρνηση επισήμως τασσόταν υπέρ της μίας πλευράς των αντιπάλων δυνάμεων, σπάζοντας ο ίδιος ο Κωνσταντίνος την ουδετερότητα της χώρας. Ως εκ τούτου, ο βουλγαρικός στρατός έφτασε αμαχητή μέχρι την Καβάλα, η οποία είχε απελευθερωθεί από τον ελληνικό στόλο μόλις 3 χρόνια νωρίτερα, εκδιώκοντας τους Βουλγάρους. Με αυτόν τον τρόπο ξεκίνησε η δεύτερη βουλγαρική κατοχή της Καβάλας, που διήρκεσε έως το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Στο χρονικό αυτό διάστημα οι Έλληνες κάτοικοι της περιοχής υπέστησαν τα πάνδυνα. Ενδεικτικά αναφέρεται ότι περισσότεροι από 10.000 Έλληνες πέθαναν από ασιτεία και περισσότεροι από 45.000 εκτοπίστηκαν στη Βουλγαρία, από τους οποίους το 1 τρίτο δεν επέζησε.